σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε τον τέρμα. Μπράβο. Μπορεί να μην το είδατε. Τώρα θα το βλέπετε όμως. Όταν κάνει έτσι την ύφη, δεν είναι το γιο του. Όταν μπορεί να σηκώνει έτσι μονή στην ύφη, Καλά πήδηξα, παιδιά, Θέλω την καλύτερη απόκριση. Τελευταίο! Αυτό δεν έπιασε. Άλλο ένα. Έλα, τελευταίο. Μιλάτε λίγο, παρακαλούμε. Τελευταίο. Τέλειο. Κλείσε. Έλα, τα δούμε.